Καλησπέρα, τι μου κάνετε, πώς μου είστε. Θέλω να δούμε το εβδομαδιαίο μας άνοιγμα για αυτή την εβδομάδα. Πώς θα κλείσει ο Δεκέμβριος μας και πώς θα μπει ο καινούριος χρόνος. Θέλω να δούμε τι θα φέρει, τι θα κλείσει, τι θα πάρει μαζί του το 25 και τι θα μας φέρει το 26. Πάμε να δούμε για αυτή την εβδομάδα, πάμε να δούμε τι θα μας φέρει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά τα ανοίγματα που έχουμε κάνει όλο αυτό το διάστημα. Είστε πραγματικά απίστευτοι. Είμαστε ακριβώς, ό,τι πούμε αυτό βγαίνει. Έχω πάρει άπειρα μηνύματα, δεν έχουμε προλάβει να βγάλουμε το μήνυμα, δεν έχουμε προλάβει να βγάλουμε τη συνάντηση και το αγόρι μας, το κορίτσι μας είναι εδώ. Είναι αυτό ενέργεια, εννοείται, τα ξέρετε. Κάνουμε προσωπικά ανοίγματα και ξέρετε ακριβώς ότι πούμε αυτό είναι. Και πάμε να κάνουμε την εβδομάδα μας αυτή. 29 Δεκεμβρίου με 4 Ιανουαρίου. Αυτή η εβδομάδα θα ξεκινήσει με μήνυμα. Κοιτάξτε τι ωραία που μου ανοίγει η ενέργεια. Ξεκινάμε με μήνυμα, όσοι το περιμένετε, όσοι το σκέφτεστε αυτό το μήνυμα, έρχεται. Για πάμε, δώστε μου την ενέργειά σας, πάμε να συνερθώ με όσο πιο πολλούς από εσάς μπορώ. Τα ανοίγματα θα πω για ακόμα μία φορά, είναι γενικά, οτιδήποτε θέλετε να δούμε πιο στοχευμένο, πιο συγκεκριμένο, το βλέπουμε στα ανοίγματά μας, με απόλυτη ακρίβεια και με πολύ μεγάλες λεπτομέρειες. Πάμε να μου δώσετε την ενέργειά σας και πάμε να δούμε. Εγώ ρωτάω για όλους εσάς. Δώσε μου την εβδομάδα 29 Δεκεμβρίου με 4 Ιανουαρίου του 26. Δώσε μου τι θα φέρει, τι θα συμβεί. Δείξε μου όλες τις συναισθηματικές εξελίξεις. Εγώ σε ρωτάω. Πάμε να δούμε. Παρελθόν, παρόν, μέλλον. Στο παρελθόν μας έχει μπει ένα εμπόδιο. Okay. Στο τώρα πουλάκια, επικοινωνία, είδατε που ανοίξαμε μήνυμα. Έρχεται επικοινωνία μας, αλλά μου φοβάστε ότι θα μπει το ξανά το τέλος. Δεν θέλω φοβούς, θέλω θετικές σκέψεις. Πάμε. Τα κορίτσια μου, τα πολύ όμορφα μου πλάσματα. Μου λέτε ότι μία σχέση έχει τελειώσει και θέλω να δω αν έχει τελειώσει. Μέσα στο σπίτι μου θα το πάρω το μήνυμα, κορίτσια μου θα το πάρετε το μήνυμα. Έτσι, αυτό θέλω να βλέπω. Και το αγόρι μας έρχεται με φόρα να στείλει το μήνυμα. Τα συζητάτε εσείς με φιλικά σας πρόσωπα, σας πιάνει λίγο τοξικότητά σας, τα κορίτσια μου θέλουν σχέση και θέλουν να δούνε εάν το αγόρι που τους ενδιαφέρει έχει σχέση με άλλη γυναίκα. Μέσα στην Πανσέλινο, η Πανσέλινος είναι 3 Ιανουαρίου, οπότε πιάνουμε μέχρι 9. Θα σας προσεγγίσει ένας άλλος άντρας, θα προσπαθήσει να ξεκαθαρίσετε τις σκέψεις, αλλά θέλετε το αγόρι. Να το αγόρι. Το αγόρι βρίσκεται μέσα σε ένα σταυροδρόμι και θα ξεκλειδώσει την κατάσταση. Όσοι είστε μπλοκαρισμένοι, κυριολεκτικά αυτή την εβδομάδα θα ξεμπλοκαριστείτε. Και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Πάμε. Επικοινωνίες στα κορίτσια μου θα δικαιωθούν, συνάντηση τους βγαίνει, το μήνυμα το λαχταράτε και θα έρθει και θα το κάνει με πολύ αλεπουδιάρικο τρόπο. Το αγόρι μας έρχεται με φόρα να ευδοκιμήσει το μεταξύ σας με πολύ μεγάλη τύχη, προστασία. Θέλετε να δείτε τι γίνεται με τη σχέση του, αν έχει σχέση με άλλη γυναίκα, πώς εξελίσσεται αυτή η σχέση. Εύχεστε και προσεύχεστε στο σύμπαν. Είναι καρμικό. Θα προσεγγίσει βασικά ένας άντρας, για να το πω πιο σωστά, ο οποίος θα σας παρομοιάσει τη σχέση σας ότι είναι καρμική. Εννοείται ότι δεν είναι, γι' αυτό και θα τον μπλοκάρετε, θα τελειώσει αυτό. Το αγόρι μας, θέλετε σχέση με το αγόρι, τα κορίτσια μου που έχουν αμοιβαίο συναίσθημα. Ό,τι νιώθει το αγόρι, το νιώθετε κι εσείς. Και ό,τι νιώθετε εσείς, το νιώθει και εκείνος. Ξεκλειδώνετε το συναίσθημά του. Ίσως το αγόρι μας βρίσκεται και πάνω σε δρόμο, βρίσκεται σε χιλιομετρική απόσταση.
σας ζηλεύει, να ξέρετε, έχει τη γνώση να διαχειριστεί την κατάσταση, υπάρχει πολύ αγάπη, θα σας κάνει ένα τσακωμό γιατί ζηλεύει, ανώριμος τσακωμός, ανώριμο ξεκαθάρισμα, αλλά μου λέει εγώ θα το κάνω αυτό το ξεκαθάρισμα για να κλείσω μια κατάσταση. Οπότε, αυτό που θέλει να μας πει, αυτό που θέλει να μας δώσει ενέργεια, είναι ότι οποιαδήποτε σχέση έχει το αγόρι που σας ενδιαφέρει, τελειώνει, κάνει το ξεκαθαρισμά του, φεύγει. Μέσα στο 25 φεύγει. Αυτή η σχέση δεν τα πέρασε στο 26. Και στο 26 μου λέει ότι αυτός ο άνθρωπος γυρνάει, έρχεται, στέλνει το μήνυμα και θέλω να μου το διαχειριστείτε πολύ έξυπνα, γιατί αυτός ο άντρας έχει συναίσθημα για εσάς. Έχετε αμοιβαίο βασικά συναίσθημα, να το πω σωστά όπως μου το έβγαλε το άνοιγμα. Θέλω να ευχηθώ καλή χρονιά, με υγεία, ευλογία στα σπίτια σας